YouTuber θες να γίνεις, καλή φάση. Το έβαλες κάτω όμως. Λοιπόν, να ξέρεις, τρώνε μεγάλη τσουτσού αυτοί που είναι YouTubers και ζουν από αυτό. Δεν υπάρχει πίεση ψυχολογική. Έχω φιλαράκια, ψυχολόγους, μου λένε, βγάζουν πάρα πολλά λεφτά από αυτούς αυτή τη στιγμή. Οπότε είναι ένας κύκλος. Όταν βγάζει κάποιος, βγάζει και ένας άλλος και αυτό πάει λέγοντας. Το νου σας είναι πανδύσκολη δουλειά, πανδύσκολη. Πρέπει να έχεις το νου σου, πρέπει να παίζεις μπάλα με τον αλγόριθμο, το τι γουστάρει. Ουσιαστικά είσαι μία Άννα των αλγορίθμων. Είσαι μία Άννα των αλγορίθμων. Είναι πανδύσκολο, δεν το λέω με κακία. Πρέπει πάντα να έχεις το νου σου και πάντα να ανεβάζεις. Οπωσδήποτε. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό. Πώς να είσαι εσύ ο εαυτός σου και πώς να είσαι ελεύθερος αν το κάνεις αυτό καθημερινά. Ξυπνάς και έχεις το νου σου τι πρέπει να κάνω. Για όταν σκέφτεσαι μόνο τους αριθμούς. Πάμε να φτάσουμε αυτούς τους followers, αυτούς. Ρε εσύ, βάλε πρώτα κάτω τα έχεις καλά με τον εαυτό σου. Π.χ. τρως σωστά που είπες. Π.χ. είδες αυτούς που ήθελες να δεις και να πεις αυτά που έπρεπε να πεις εδώ καιρό και δεν είπες. Που σε απασχολούν υποσυνείδητα και σε γαμάνε την ενέργεια. Παράδειγμα, χωρίς το πάρεις πρέφα. Πρέπει να βάλεις αρχικά βασικά πράγματα κάτω και μετά. Αλλά έχουμε μάθει να ζούμε με προβλήματα. Αυτό είναι τραγικό και για την υγεία. Γιατί άμα μαθαίνεις να ζεις με προβλήματα γενικά στον κόσμο, το πώς ζεις, τότε και το σώμα σου και η υγεία σου πιστεύω αυτό βάζει κάτω και σου λέει ας ζούμε με τα προβλήματά μας. Παράδειγμα, έτσι πιστεύω. Το νου σου σε όλα. Μην ασχολείσαι με μπουρδες, ασχολήσου με σένα. Όλα τα άλλα θα έρθουν. Εντάξει, φτάνει να είσαι τσιράκι. Vives. Yeah.